Κύριε Μαμαλάκη, πείτε μας 2 λόγια για τη συνταγή που έχετε κάνει σήμερα και πώς αυτό μπορεί να το κάνει μια απλή νοικοκυρά στο σπίτι της. Το κάνει ο κύριος Μαμαλάκης αυτό. Που έρθει εδώ στην Αθήνα να συναντήσω το παλιό μου φίλο από το στρατό, τον Γιώργο. Γιώργο, τι θα κάνουμε σήμερα? Κάνουμε μια κλασική παραδοσιακή ελληνική συνταγή. Ελληνική συνταγή, αυτό είναι. Θα βράσουμε απλά ριζάκι. Και από εκεί και πέρα θα το πασπαλίσεις όπως εσύ ξέρεις. Με τους ψιλοκομμένους μαϊντανούς, με το τραγανό το κασεράκι, με τη σαλτσούλα. Πω, τι ωραία συνταγή. Τι πιο ωραίο από ένα απλό ριζάκι με παραδοσιακή ελληνική μυρωδιά. Γιώργο. Το ριζάκι πώς το βρίσκεις? Είναι καλοβρασμένο. Μ' αρέσει εκπομπές που ρίχνουν το ρύζι και τώρα θα περιμένουμε 20 λεπτά για να βράσει. Γίνεται ρρρ. Το ριζάκι μας είναι έτοιμο. Πω, τι ωραίο και γρήγορο ριζάκι. Για να δοκιμάστε το κύριο Μαμαλάκη. Δοκιμάστε το λίγο. Για να δοκιμάσουμε τώρα λίγο ριζάκι. Λίγο κύριε Μαμαλάκη, να δοκιμάσετε, όχι να φάτε. Λίγο. Νεράκι. Ας πούμε και λίγο νερό. Ναι. Κάνε. Ας δοκιμάσουμε τώρα λίγο τη σπεσιαλιτέ του Γιώργου μας, του φίλου μας του Γιώργου. Από το στρατό. Από το στρατό. Σαλτσούλα δεν ξέρω αν πέτυχε, την έχει κάνει ο βοηθός μου, αλλά τον παρακολουθούσε. Ήταν έτοιμη. Αυτή στον ρίσκο μια πολύ λεπτή αλλά μυρωδέτη γεύση. Πες μας Γιώργο λίγο τα συστατικά της σαλτσούλας. Και στο πάντα μαλάκα. Είναι από ντομάτα Κρήτης. Ντοματούλα Κρήτης λοιπόν. Έχουμε ρίξει λίγο βασιλικό για να μείνει ανάπρα αυτή η γλυκιά. Η μυρωδιά που σας αφήνει στο γρανίσκο είναι ο βασιλικός. Είναι πραγματικά υπέροχη Γιώργο. Λίγο ριγανίτσα από τα βουνά του Ολύμπου. Του Ολύμπου. Είναι ξεχωριστή ριγανή. Ελληνική ναι, δηλαδή. ελληνική, τη μαζεύει η μανούλα μου. Μανούλα σου. Τι κάνει η μανούλα σου? Μαζεύει ριγανή. Στον Όλιβερ μαζεύει ριγανή. Κύριε Μαλάκη, δοκιμάστε γιατί από το νερό μας. Τα γάργαρα νερά της Πάρμηθας. Της Πάρμηθας από εδώ βεβαίως. Παίξτε λίγο με το νερό στο στόμα σας. Παίξτε παρακαλώ να δείτε όλες τις γεύσεις του νερού. Να αφήνει μια ξεχωριστή φωτιά. Τι αφήνεις καμπάλια. Αφήνει λεκιασμένα ρούχα. Λοιπόν, κύριε Μαμαλάκη, έχω τις εξαιρετικές ελληνικές μπανάνες, έτσι, προσέξτε. Είναι από ελληνική παρθέναγη. Μπορείτε να τη συνεχίσετε στο δωμάτιο σας, κλειμμένος στεγός πάλι.